Γεια σας. Ήθελα να κάνω ένα βιντεάκι έτσι μόνο για να σας πω δύο λόγια γενικότερα για τους Έλληνες, για το πώς σκέφτονται, το πώς ενεργούν και για τους υποψήφιους δημάρχους και συμβούλους, οι οποίοι οι σύμβουλοι, ανάθεμα με και αν ξέρουν οι περισσότεροι για ποιο πράγμα είναι σύμβουλοι, τι μπορούν να συμβουλέψουν. Λοιπόν, και οι δήμαρχοι δεν καταλαβαίνω γιατί κάποιοι πρέπει κάθε φορά που γίνονται εκλογές να επιμένουν να γίνουν δήμαρχοι. Αν δεν μπορεί στη μία, αν δεν μπορεί στη δεύτερη, δεν σε θέλουν ρε φίλε, σήκω φύγε. Λοιπόν, έχετε αυτό το σαράκι μέσα σας να σας αναγνωρίσουν, να σας κάνουν, διότι δεν ξέρω, άλλο πράγμα δεν ξέρετε να κάνετε. Πάει αυτό. Μιλάω έτσι αλαφιασμένος και είμαι με αυτά εδώ, είναι με μουσκεμα ακόμα. Γιατί μόλις τώρα γύρισα. Στους καβαλιώτες απευθύνομαι μόνο. Από τη μάνα του νερού. Τα έχω πει, τα έχω γράψει πολλά χρόνια πριν. Τα γράφω κάθε φορά που επισκέπτομαι εκεί πάνω, γιατί με πιάνει ο πόνος, με πιάνει και η μούρλα. Λοιπόν, και είναι άδικο πρώτα απ' όλα για εμάς τους καβαλιώτες, διότι έχουμε τόσα μέρη, όχι μόνο τη μάνα του νερού. Η μάνα του νερού είναι ένα παράδειγμα μόνο. Λοιπόν, έχουμε τόσα μέρη τα οποία μένουν ανεκμετάλλευτα. Και γιατί το λέω άλλη μια φορά, δεν είχα σκοπό να το αναφέρω ειλικρινά. Αλλά στο γυρισμό μου είδα, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ράτσα ανθρώπους είδα που ήρθαν για hiking. Ισπανούς. Πού μάθανε αυτό το μέρος οι Ισπανοί και έρχονται. Λοιπόν, αυτό το πανέμορφο βουνό που σας έχω βγάλει φωτογραφίες άλλες φορές κλπ. Αλλά το θέμα δεν είναι που το μάθαν. Το θέμα είναι ότι αυτό το μέρος μένει ανεκμετάλλευτο. Με αποτέλεσμα τι, έχουμε ξαναπεί, έχω ξαναβγάλει φωτογραφίες, όποιος θα το επισκεφθεί το δει. Οι πέτρες να είναι έτσι, χώματα, σκουπίδια, δηλαδή χαλάει όλο το τοπίο για λίγες παρεμβάσεις που μπορούν να γίνουν ή και πολλές, εάν θέλουμε να βγάλουμε και λεφτά σαν Δήμος. Και λεφτά όχι μόνο σαν Δήμος, αλλά και σαν πολίτες, διότι στο μυαλό μου έχω ένα σχέδιο τεράστιο, το οποίο μπορεί να φτιαχτεί εκεί πάνω, αλλά δυστυχώς ούτε χρήματα έχω ούτε εξουσία. Εγώ λοιπόν είμαι ο κανένας και για να γίνω ο κανένας πέρασα πρώτα από το τίποτα. Εσείς οι υπόλοιποι που είστε ακόμα τίποτα και δεν έχετε γίνει ο κανένας, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Λοιπόν, θέλετε να γίνετε και σύμβουλοι. Δεν με νοιάζει, πάρτε την ιδέα, όποιος θέλει την ιδέα να σας την πω. Λοιπόν, αλλά το θέμα είναι ότι είδα Ισπανούς επάνω και ρωτούσαν οι άνθρωποι πόσα χιλιόμετρα για εδώ, πόσα εκεί, τους είπα ό,τι μπόρεσα, ό,τι ήξερα. Λοιπόν, δεν έχει κάπου να ξαποστάσουν, δεν έχει κάπου να αφοδεύσουν, δεν έχει να πιούν νερό, μέχρι να πάνε στο νερό επάνω, που είναι 7 χιλιόμετρα. Και είναι έτσι και έτσι, με μύτες και με ξέρω εγώ. Λοιπόν, κακοτράχαλα, δεν έχουν οδηγό, δεν έχουν ένα νοσοκόμο. Εάν πέσει κάποιος από εκεί, σήμερα, που είναι καμιά 20 άτομα που ανέβαιναν, ποιος θα πάει να τους σώσει, για πείτε μου. Ποιος, θα στείλετε ελικόπτερο? Δηλαδή πάντα αυτό στην Ελλάδα θα γίνεται. Ξέρετε γιατί γίνεται αυτό? Διότι δεν έχετε μυαλό. Το μυαλό σας είναι τσέπες. Είναι τσέπες. Αν μπορούσατε το κεφάλι να τα ανοίγατε και να βάλετε χρήματα εδώ μέσα, αλλά δεν χωράνε γιατί έχετε σκατά. Αλήθεια έχετε σκατά. Διότι από αυτούς τους ανθρώπους τους 20 που πήγανε πάνω, άσε τους ανθρώπους τους 20 που είναι ξένοι αυτοί, προσέξτε. Έλληνες άμα ήταν καλά, ούτε που σας ενδιέφερε. Αλλά μια που είναι και ξένοι, Ισπανοί οι άνθρωποι, Ισπανοί, 20 νεαρά άτομα ανέβηκαν στη μάνα του νερού. Ακόμα που μιλάμε πηγαίνουνε. Λοιπόν, εάν ένας από εκεί πέσει, θα τον ψάχνουμε. Γιατί δεν υπήρχε πρόληψη. Και αυτό δεν λέμε τώρα, αυτό το λέμε χρόνια ολόκληρα. Και ο σύλλογος που ήταν εκεί, ο εξοραϊστικός κλπ. Και εμείς οι πολίτες απλά, οι πολίτες είναι αυτοί που ενδιαφέρονται, όχι οι κάτοικοι. Γιατί οι περισσότεροι δυστυχώς είναι και κάτοικοι. Κάτοικοι ενός τόπου και όχι πολίτες μιας πατρίδας, ενός έθνους. Τίποτα. Λοιπόν, δεν θέλω να σας πω άλλα. 5 λεπτάκια βίντεο είναι αρκετά, γιατί και τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Προλήψεις ρε, προλήψεις και προσλήψεις. Ηλίθιοι, ηλίθιοι.